Όσοι αγαπούν τις σιωπές και μαγεύονται με τις λέξεις, βρέθηκαν σε μια ξεχωριστή βραδιά γεμάτη ήχους, εικόνες, χρώματα και σιωπές. Η εικαστικός Κωνσταντίνα Βαλερά παρουσίασε το βιβλίο της «Ιχνηλατώντας» με αγαπημένους φίλους και ανθρώπους της τέχνης στο πλευρό της. Πρόκειται για μία έκδοση στην οποία συνυπάρχουν διαφορετικές μορφές τέχνης μέσω του εικονοποιημένου λόγου, συνενώνοντας τη ζωγραφική και την ποίηση της Κωνσταντίνας Βαλερά με video art, εικόνα, ήχο και μουσική και απαγγελίες καλλιτεχνών από διαφορετικούς τομείς των τεχνών. Παραπλάνηση. Ω εικονική μου πραγματικότητα. Όνειρό μου, που δικαιοσύνη ζητάς την αγνιά μου. Δικαιοσύνη. Αυτήν που ακεραιότητα μου είπα. Παραπλάνηση. Κι εγώ υποκλήθηκα στο μεγαλείο της. Η συμφωνία άλλαξε και την σκηνή κατέλαβαν μαριονέτες. Παραπλάνηση. Όπως θα καταλάβατε, απόψε δεν πρόκειται για μια απλή παρουσίαση βιβλίου, διότι το «Ιχνηλατώντας» δεν είναι μόνο ένα βιβλίο με ποίηματα, είναι ένα πρωτοποριακό, τετράγλωσσο βιβλίο στα ελληνικά, αγγλικά, γαλλικά και γερμανικά. Σε κάθε του σελίδα συναντάς και ένα πίνακα. Απ' τη μια ο πίνακας, απ' την άλλη η ποίηση. Ανοίγοντας το βιβλίο, πλάι-πλάι είναι αυτά. Πίνακας, ποίηση. Εκεί, στην απαλυφόμενη πύλη. Εκεί, στην απαλυφόμενη πύλη, ανάμεσα στους δύο ήλιους θα οδεύσεις. Αυτήν που σφυριλάτησαν οι πρόδειλοι και λαφιασμένος τον έναν μηδένισες. Μηδένισες. Εισέβαλες για να με οδηγήσεις στις πληγές μου, που σε λίθαργο βρίσκονταν, απατηλά αποκοιμισμένες, ενώ το σώμα δεν αιμορραγούσε και σε είπα εχθρό μου. Τα ποίηματά της είναι κραυγές. Κινείται ανάμεσα στον κοινωνικό προβληματισμό και την υπαρξιακή εμπειρία, με κύριο χαρακτηριστικό την αγωνία για την τύχη του. Οι εικόνες της δεν είναι μόνο βιώματα, αλλά κοιτούν στον άλλο δρόμο, που καλείται να διατηρήσει ζωντανές τις ηθικές αξίες και να προστρέξει σε μια ανώτερη ζωή. Θέσμιος. Θέλει φρόνημα η καρδιά να υπομένει του ευνοχισμού το ξερίζωμα. Θέλει θράσος, είναι βέβηλη η αδυναμία, είναι τέρας που γεννά την καταδίκη. Με πάρα πολύ σύντομους στίχους, αλλά με στούς αναζητά μια εσωτερικότητα. Και αναζητά μια εσωτερικότητα με δύο τρόπους. Ο ένας είναι η εσωτερικότητα των λέξεων και ο άλλος είναι η εσωτερικότητα των εικόνων. Η Κωνσταντίνα εργάζεται πάνω σε αυτό το δίπολο με έναν εικαστικό τρόπο και έχει καταφέρει με αυτή τη δουλειά και την προηγούμενη και βέβαια με όλα όσα ο λόγος της προσφέρει και την βοηθάει να σταθεί σε αυτό το επίπεδο της αναζήτησης της πνευματικότητας, το οποίο τελικά είναι και το οντολογικό θέμα στην τέχνη. Το έργο τέχνης δεν είναι για να το βλέπουμε και να καταλαβαίνουμε πόσο όμορφο ή πόσο ωραίο είναι. Αυτό είναι δευτερεύον. Το πρωτεύον είναι το έργο τέχνης να είναι ένα σημείο συνάντησης, ένα σημείο που συναντιόνται οι άνθρωποι και ανακαλούνται μέσα τους και μεταξύ τους βέβαια διάλογοι πάνω σε αυτό που ονομάζουμε τα βασικά οντολογικά ζητήματα της ζωής. Αγάπη. Ποικίλοι δειλιάζουμοι. Αγάπη. Τελούμενα μυστήρια που τον πυρήνα διαγείρουν. Μυστήρια. Και η αποκάλυψη αναδύεται. Νοθρός υποκύπτης. Υποκύπτης. Σε αυτό το ανώτερο αίσθημα. Άγνωστο. Και ιδανικό. Που πόνο δεν φέρει. Παρά μόνο σοφία. Το «Ιχνηλατώντας»
είναι μια κατάθεση ψυχής, μια ανάγκη που συνέβη αβίαστα. Ορμένθητα ήταν κάτι που το άφησα να με οδηγήσει, δείχνοντάς μου αυτό την πορεία του. Θα πρόσθετα πως το εκμηλατώντας είναι μια πνευματική διαδρομή, η δική μου διαδρομή. Πρόκειται για 20 σύντομα ποίηματα που διαβάζοντάς τα ο καθένας μπορεί να ταυτιστεί με κάποια από αυτά. Πάντα στη δουλειά μου καταθέτω κάθε φορά και από ένα κομμάτι της ψυχής μου. Εδώ όμως θεωρώ πως έγινε μια συναισθηματική αποφόρτιση και ελπίζω να το αισθανθείτε, να σας αγγίξει, να το απολαύσετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Τον ήλιο αποζητώ και ξαποσταίνω στο χάραμα. Διχογνωμώ για την αυγή, το αντιφέγγισμά σου ομοίωμα. Διακονεύω στην αμπαρωμένη θύρα για λίγη κμάδα, απαντοχή οι λύσεις. Ήρθες.